κι αν πέρασαν τόσα χρόνια, οι αναμνήσεις ζουν ακόμα, μα είναι μια που ξεχωρίζει το μυαλό μου τριβελίζει τότε που σας τραγουδούσα και το Γιούργον εξυπνούσα. Τρόμαζα τα σκιουράκια που με κοίταζαν στα μάτια. Μια ρόκια από τα παλιά, κατήσα μια κληρονομιά για σας απ' τον πατέρα σας, εκείνο τον τρελό ερημίτη που ζει μες στον κόσμο του, γύρω απ' τους ήλιους του, σαν πλανήτη, και μιλά με φαντάσματα, τους λέει τα παλιά και τα σημερινά, και εκείνα στέκονται και ακούνε και με τα μάτια τους τα ανυπαρκτά τον κοιτούνε, κι αυτός αρχινά τους λέει για ακόμα μια φορά το πως βρεθήκε στου Γιούργον την πράσινη πλαγιά, και πως αρχίσε απ' το πουθενά και ξαφνικά τραγούδι γνωστό στις παιδούλες του να τραγουδά, με η φάλτσα του φωνή που της έκανε να γελούν από καρδιάς, από καρδιάς, από καρδιάς.
Σήμερα θα σας το ξαναπώ με λόγια που θα μυρίζουν βουνό, γραμμένα πρόχειρα σε φτηνό χαρτί, με βασιλικό δυόσμο και γιασέμι, με μια συντροφιά καταπληκτική και λαϊδίσματα, γάτες και ένα σκύλι, πράσινο πολύ μες στη θάλασσα και τον ήλιο που χορηγεί τη ζωή. Περνάει ο καιρός, μάτια μου σαν αστραπή, σαν το κομίτι που βλέπουμε για μια στιγμή, κι αυτό που αφήνει πίσω μόλις χαθεί είναι μόναχα σκόνη μαύρη δέρη, κι είναι η σκόνη αυτή μάτια μου που είναι η ζωή, που όλοι μας παλεύουμε να γίνει λευκή, με όπλα την ψυχή μας και το μυαλό, ψάχνουμε στο σκοτάδι για λίγο φως. Περνάει ο καιρός, μάτια μου σαν αστραπή, σαν το κομίτι που βλέπουμε για μια στιγμή, κι αυτό που αφήνει πίσω μόλις χαθεί είναι μόναχα σκόνη μαύρη δέρη, κι είναι ετούτη σκόνη που είναι η ζωή, που πρέπει να παλεύεις βράδυ πρωί. Κι αφού σας τραγουδίστρα χρόνια πολλά, νουλες θα διαβάσω εκείνο που σας διαβάζα όταν σας αποκοιμίζα σαν σκιουράκια τρυφερά
μες στη ζεστή φωλιά κι αποκοιμώσαστε, ονειρευόσαστε σαν μωρά. Και εκείνο που σας διάβαζα και κλαίγαμε παρέα και οι τρεις μαζί, ήτανε το πως αυτός απ' τους σοφούς ο πιο σοφός εκοίταζε το θάνατο όταν τον καταδίκασαν το δηλητήριο να πιει σαν ένα παλιό του φίλου και να τον δει από πολύ καιρό. Όμως τώρα ήρθε η στιγμή για τις ευχές και για τα χρόνια πολλά, χρόνια πολλά να τα εκατοστήσετε και να αποκτήσετε μύρια καλά. Χρόνια πολλά να είστε πάντα καλά και όλα να σας πάνε δεξιά. Χρόνια πολλά από τον μπαμπά σας και πάντοτε να είσαστε καλά, να ζήσετε έτσι όπως εσάς αρέσει. Είναι η ζωή μια πέτρα, πιάστε την στα δυο σας χέρια, βάψτε την στα χρώματά σας ή πετάξτε την στο ρέμα ή ακόμα με καλέμι σκάψτε την αεροπλάνο, καβαλήστε την με χάρη και φύγετε για τα αστέρια. Για μια ακόμα φορά να είστε πάντα καλά, με υγεία, χαρά, τυχερά. Χρόνια πολλά από τον μπαμπά σας, να ζήσετε έτσι όπως εσάς αρέσει, να ζήσετε έτσι όπως εσάς αρέσει. Τον χερεφόντα τον γνωρίζετε όλοι βέβαια και ξέρετε δα τι άνθρωπος ήτανε, μα και πόσο ήτανε ακράτητος σε ό,τι κι αν επιχειρούσε. Λοιπόν, κάποτε ο Χερεφών πήγε και στους Δελφούς και τόλμησε να ρωτήσει το Μαντίο για αυτό το ζήτημα. Και μην ξαφνιαστείτε για αυτό που θα σας πω, ο άνδρες Αθηναίοι. Ρώτησε δηλαδή αν είναι κανένας σοφότερος από τον Σωκράτη και η Pythia του αποκρίθηκε πως κανένας δεν είναι σοφότερος. Καθώς θα ειδείτε στη συνέχεια, έχω το λόγο μου που σας τα λέω αυτά, γιατί θέλω να σας εξηγήσω από πού έχει βγει η κατηγορία που μου κάνουν. Όταν άκουσα εγώ την απάντηση του Θεού, είπα με το νου μου, τι είναι αυτά τάχα που λέει ο Θεός και τι εννοεί, γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω να είμαι σοφός ούτε λίγο ούτε πολύ. Τι θέλει να πει λοιπόν όταν λέει
πως εγώ είμαι ο πιο σοφός από όλους, γιατί βέβαια δεν λέει ψέματα, δεν είναι δυνατόν να πει ψέματα. Μετά από αυτό και για πολύ καιρό απορούσα τι τάχα ήθελε να πει το μαντίο. Πολύ πιο ύστερα άρχισα να καλοεξετάζω το πράγμα. Ξεκίνησα και πήγα σε κάποιον από αυτούς που περνούνε για σοφοί, για να μπορέσω εκεί, αν ήταν δυνατόν, να βρω λάθος στο μαντίο και να πω στο Θεό: να, αυτός είναι πιο σοφός από μένα και εσύ είπες πως είμαι εγώ. Καθώς τον εξέταζα λοιπόν και καθώς μιλούσα με αυτόν, μου φάνηκε πως ο άνθρωπος αυτός περνάει για σοφός τους άλλους και μάλιστα στον εαυτό του, μα στα αλήθεια δεν είναι. Και ύστερα προσπάθησα να του αποδείξω ότι νόμιζε πως είναι σοφός, αλλά δεν ήταν. Από τότε και αυτός με εχθρεύθηκε και άλλοι πολλοί που ήταν μπροστά. Εγώ λοιπόν, καθώς έφευγα, έλεγα με τον εαυτό μου πως από αυτόν τον άνθρωπο είμαι σοφότερος, γιατί κανένας από τους δυο μας σχεδόν δεν ξέρει τίποτα ωραίο ή καλό. Αυτός όμως νόμιζε πως κάτι ξέρει χωρίς να ξέρει, ενώ εγώ, καθώς δεν ξέρω, έτσι ούτε νομίζω πως ξέρω. Μου φαίνεται λοιπόν πως από αυτόν είμαι λιγάκι σοφότερος, δηλαδή τούτο μόνο, πως τουλάχιστον δεν νομίζω πως ξέρω εκείνα που δεν ξέρω. Ύστερα από αυτόν πήγα σε άλλον από εκείνους που περνούν για σοφότεροι και από αυτόν και τα ίδια πάλι και απαράλλακτα βρήκα. Και εδώ έγινα πάλι μισητός και σε τούτον και σε άλλους. Ύστερα από αυτά εξακολούθησα να πηγαίνω σε άλλους. Το αισθανόμουν πως γινόμουν μισητός και είχα λύπη γι' αυτό και κάποιο φόβο. Νόμιζα όμως πως έπρεπε πρώτα απ' όλα να τιμήσω το χρησμό του Θεού. Ας πάω λοιπόν, έλεγα, σε όλους όσοι νομίζουν πως ξέρουν κάτι, για να ξεδιαλύσω τι λέει ο χρησμός. Και μα τον Κίνα, ο άνδρες Αθηναίοι, να, ποια εντύπωση μου κάμανε όλοι αυτοί. Οι πιο διάσημοι από αυτούς μου φάνηκαν πως απάνω κάτω δεν ήξεραν να μου πούν τίποτε σωστό, όταν εγώ γύρευα το νόημα του Θεού, και οι άλλοι που περνούνε για χειρότεροι μου φάνηκαν πως βρίσκονται πιο σήμα στη φρόνηση. Πρέπει λοιπόν να σας περιγράψω όλες μου τις περιπλανήσεις, γιατί είναι κόπη που έκαμα για να γίνει ακλόνητη μέσα μου η μαντεία. Ύστερα από τους πολιτιολόγους πήγα στους ποιητές με την ιδέα πως εδώ πια φως φανερά θα πιάσω τον εαυτό μου αμαθέστερο από εκείνους. Αφού πήρα λοιπόν τα πιο καλοκαμωμένα ποίηματά τους, τους ρώτησα το νόημά τους για να μάθω κιόλα κάτι από αυτούς. Ντρέπομαι, ο άνδρες Αθηναίοι, να σας πω την αλήθεια, και όμως πρέπει να σας την πω. Μπορεί να πει κανένας πως οι άλλοι που ήσαν μπροστά μπορούσαν να μιλήσουν καλύτερα για αυτά παρά εκείνοι που τα είχαν κάνει. Κατάλαβα λοιπόν πάλι πολύ σύντομα και για τους ποιητές ότι τα ποίηματά τους δεν τα κάνουν ξέροντας οι ίδιοι τι κάνουν, αλλά έτσι φυσικά, από θεία έμπνευση, σαν τους μάγους δηλαδή και τους προφήτες. Λένε πολλά και ωραία πράγματα, μα και οι ίδιοι δεν ξέρουν τι λένε. Αυτά μου φάνηκε πως παθαίνουν και οι ποιητές, και κοντά στα άλλα κατάλαβα πως αυτοί νομίζουν ότι με την ποίηση είναι σοφότατοι άνθρωποι και στα άλλα πράγματα που δεν ήσαν. Έφυγα λοιπόν και από εδώ με την ιδέα πως και από αυτούς είμαι ανώτερος κατά το ίδιο πράγμα που είμαι και από τους πολιτιολόγους. Στο τέλος πήγα στους τεχνίτες. Καταλάβαινα και μόνος μου πως από τέτοια δουλειά δεν εγνώριζα τίποτα και ήξερα πως αυτούς θα τους βρω να γνωρίζουν πολλά και ωραία πράγματα. Και όσο για αυτό δεν γελάστηκα, αλλά και αυτοί γνωρίζανε εκείνα που δεν εγνώριζα εγώ και σε αυτά ήσαν σοφότεροι από μένα. Μου φάνηκε όμως, ο άνδρες Αθηναίοι,
πως και αυτοί οι καλοί τεχνίτες είχαν το ίδιο ελάττωμα με τους ποιητές, δηλαδή με το να δουλεύουν καλά στην τέχνη τους. Καθένας από αυτούς είχε την αξίωση πως ξέρει κι όλα τα άλλα και τα πιο μεγάλα ακόμα, και το ελάττωμά τους αυτό τους χαλούσε και εκείνα που ήξεραν ακόμα, ώστε με κάνανε να συλλογίζομαι το χρησμό και να λέω με τον εαυτό μου τι τάχα να προτιμήσω, να μείνω όπως είμαι χωρίς να ξέρω όσα ξέρουν εκείνοι, ούτε πάλι να μην ξέρω όσα εκείνοι δεν ξέρουν, ή να τα έχω και τα δυο σαν και εκείνους. Είπα λοιπόν στον εαυτό μου, λογαριάζοντας και τον χρησμό, πως καλύτερα είναι να μείνω όπως είμαι. Από αυτήν εδώ λοιπόν την εξέταση που έκαμα, ο άνδρες Αθηναίοι, έχουν γεννηθεί εναντίον μου πολλές έχθρες, τόσο δυσάρεστες και βαριές, που μου γέννησαν ένα σωρό διαβολές και μου βγάλανε και το όνομα πως είμαι σοφός. Γιατί οι περισσότεροι που βρέθηκαν μπροστά μου κάθε φορά νομίζουν πως είμαι σοφός σε εκείνα που βγάζω ανήξερους τους άλλους. Και η αλήθεια όμως είναι πως, όπως φαίνεται, ο Θεός μονάχα είναι σοφός, και αυτό είπε και στο χρησμό, πως η ανθρώπινη σοφία πολύ λίγο αξίζει και ίσως και τίποτε. Και φαίνεται πως αυτό δεν το είπε για τον Σωκράτη, εμένα δηλαδή, αλλά πήρε το όνομά μου στο στόμα του σαν να ήθελε να πει πως εκείνος ο άνθρωποι είναι ο σοφότερος από όλους σας, όποιος σαν το Σωκράτη έχει καταλάβει πως αληθινά η σοφία του δεν αξίζει τίποτα.